Γεια σας, ονομάζομαι Επαμεινώντας Κουτσιαρής, είμαι χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος και αυτά είναι τα podcast των ιατρίων Man Care για τον άνδρα. Στο σημερινό επεισόδιο θα αναφερθούμε σε μια αρκετά συνηθισμένη παθολογική κατάσταση που αφορά σημαντικό ποσοστό ανδρών και συνήθως την ανακαλύπτουμε τυχαία κατά τη διάρκεια της εξέτασης ενός άνδρα. Θα μιλήσουμε για την κυρσοκύλη. Πρόκειται πρακτικά για διαταραχή στην κατασκευή των φλεβών που απομακρύνουν το αίμα από τους όρχες, οι οποίες διωγγώνονται και ακολουθούν οφιοειδή πορεία με αποτέλεσμα το αίμα να μην παροχετεύεται σωστά στη συστηματική κυκλοφορία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την τοπική αύξηση της θερμοκρασίας, την αύξηση της πίεσης στον όρχη και την αυξημένη συγκέντρωση τοξικών συστατικών, καταστάσεις που επιδρούν αρνητικά στην ικανότητα του όρχη για ομαλή σπερματογένεση. Συνήθως δεν προκαλεί συμπτώματα. Κάποιες φορές ο άνδρας μπορεί να αισθανθεί στον όρχη ενόχληση ή αίσθημα βάρους ή δυσφορία την ώρα που περπατάει ή κάθεται. Σπάνια θα αισθανθεί πόνο και ακόμα πιο σπάνια έντονο πόνο που θα τον αναγκάσει να σταματήσει τη δραστηριότητά του και να αναζητήσει άμεσα ιατρική βοήθεια. Όταν η κυρσοκύλη είναι μεγάλου βαθμού, ο άνδρας μπορεί να ψηλαφίσει μια μάζα στο όσχεο σαν σάκο από σκουλίκια που πρακτικά είναι οι έντονα διωγγωμένες φλέβες του όρχεως. Η βαρύτητα των συμπτωμάτων έχουν σχέση με τη βαρύτητα της κυρσοκύλης και επιδεινώνονται από την ορθοστασία ή τη σωματική άσκηση. Η διάγνωση τίθεται από την κλινική εξέταση και επιβεβαιώνεται με τη διενέργεια μιας εξειδικευμένης εξέτασης έγχρωμο υπερηχογραφήματος του οσχαίου που ονομάζεται Doppler οσχαίου, όπου θα καταμετρηθεί το εύρος των φλεβών και θα διαπιστωθεί η παλινδρόμηση ή όχι του φλεβικού αίματος. Με την εξέταση αυτή γίνεται και η ταξινόμηση της βαρύτητας της κυρσοκύλης, κάτι απαραίτητο για το θεραπευτικό πλάνο που θα προταθεί από τον θεράποντα ιατρό. Η παρουσία της κυρσοκύλης έχει αποδειχθεί ότι βλάπτει προοδευτικά τον όρχη μέσω διαφόρων μηχανισμών, όπως της υποξίας και της υψηλής θερμοκρασίας, με τελικό αποτέλεσμα την χαμηλή ποιότητα σπέρματος, την αυξημένη καταστροφή του γενετικού υλικού του σπέρματος, που ονομάζεται κατακρήμνηση γενετικού υλικού, και την αύξηση του οξυδωτικού στρες. Τόσο η κατακρήμνηση του γενετικού υλικού, όσο και το οξυδωτικό στρες, όταν είναι σε παθολογικά επίπεδα, έχουν ενοχοποιηθεί για μικρές πιθανότητες φυσιολογικής σύλληψης και αρκετές μελέτες τα ενοχοποιούν και για αυξημένο ποσοστό αποβολών κατά το πρώτο τρίμηνο της κύησης. Η κυρσοκύλη μπορεί να επηρεάσει αρνητικά όλες τις παραμέτρους ενός σπερμοδιαγράμματος, δηλαδή τον αριθμό των σπερματοζωαρίων, την κινητικότητά τους και τη μορφολογία. Η θεραπεία της κυρσοκύλης είναι αποκλειστικά χειρουργική. Εφαρμόζονται πολλές χειρουργικές τεχνικές διόρθωσης, αλλά τα τελευταία χρόνια η μέθοδος που έχει καθιερωθεί παγκοσμίως και γίνεται φυσικά και στη χώρα μας είναι η χειρουργική διόρθωση της κυρσοκύλης με τη χρήση μικροσκοπίου. Η χειρουργική διόρθωση της κυρσοκύλης με τη χρήση του χειρουργικού μικροσκοπίου έχει αποδειχθεί ότι βελτιώνει τις ποιοτικές παραμέτρους και τα χαρακτηριστικά του σπερμοδιαγράμματος, γεγονός που αυξάνει την ικανότητα και την πιθανότητα γονιμοποίησης. Στατιστικά, το ποσοστό βελτίωσης των παραμέτρων ενός σπερμοδιαγράμματος μετά τη χειρουργική διόρθωση ανέρχεται στο 70%. Σε όλους τους άνδρες που έχουν κυρσοκύλη προτείνουμε χειρουργική διόρθωση? Η απάντηση είναι αρνητική. Συστήνουμε την αποκατάσταση της κυρσοκύλης συνήθως όταν το σπερμοδιάγραμμα είναι παθολογικό και αφού πρώτα αποκλείσουμε πιθανούς άλλους παράγοντες που ευθύνονται για την ανδρική υπογονιμότητα. Συστήνουμε επίσης και σε περιπτώσεις έντονων ενοχλήσεων για μεγάλο χρονικό διάστημα που επηρεάζουν την καθημερινότητα του άνδρα.
Για περισσότερες πληροφορίες που αφορούν την ανδρική υπογονιμότητα, ποιες είναι οι αιτίες που επηρεάζουν τη γονιμότητα στους άνδρες και ποιες θεραπευτικές λύσεις εφαρμόζονται πλέον στην εποχή μας, μπορείτε να ακούσετε τα podcast νούμερο 9 και 10 των ιατρίων μας που δίνουν απαντήσεις σε όλα αυτά τα ερωτήματα. Είμαι ο Επαμεινώντας Κουτσιαρής, είμαι χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος και αυτό ήταν ένα ακόμα ενημερωτικό podcast των ιατρίων Man Care για τον άνδρα.